δείχνει και εικόνα. Τώρα βγάζουμε βίντεο. Τώρα... Wow! Ρούμι. Wow! Πού είσαι? Εγώ Μπορείς να αλλάξεις skin, εγώ θα γίνω η Ρούμι. Εγώ θα γίνω... Δεν θα γίνω η Ρούμι, εγώ θα γίνω η... Θα είμαστε ίδιες. Θα είμαστε ίδιες. Τέλειωνε. Δεν σε μακριά αντίρραση. Έλα, ακολούθαμε. Οκ. Ακολούθαμε. Γεια σας παιδιά, αυτή είναι η Χρύση φίλη Που μόλις έπεσα. που μόλις έπεσε, ναι. Παιδιά, είμαι λίγο άσχετα. Εγώ κόλλησα. Χρύσα, βοήθεια. Χρύσα! Έχουμε να σχέσω. Πηδάω, όλα Πέθανε. Α, θα πατήσω reset. Όταν ήρθε παιδιά δεν μπορούσα να βρει άλλον τρόπο. Παιδιά, δεν περίμενα. Και περίμενε να ντυθώ σαν και εσένα. Μόριες. Άι, μόριες. Εσύ πρέπει να ντυθείς με το μικρό καρχαριάκι. Το βλέπεις εκεί. Εσύ προχώρη. Όχι. Κόλλησες τι? Μαρή, περίμενε. Σιγά. Όχι. Σιγά μη σε περιμένω. Παίρνω τα λεφτά. Πήρα όλα τα λεφτά. Α, εδώ είναι πολύ δύσκολο. Μην το βλέπεις έτσι εύκολο. Μαγιό! Με κυνηγάει εδώ. Και εμένα με είδε τώρα. Κυνηγάει! Εσένα δεν σε κυνηγάει. Κοίτα. Κοίτα ρε, κοίτα.